να πω ότι είναι δική μου η χαρά και η τιμή. Δεν λησμονώ τα εγγένεια των γραφείων μας, τα οποία είχαν γίνει στην ΕΜΕΑ, σε έναν χώρο λίγο πιο πάνω από εδώ, κάποιες εκατοντάδες μέτρα. Ήταν μια πολύ μεγάλη πολιτική συγκέντρωση. Όλα αυτά στην προεκλογική περίοδο πριν την 6η Μαΐου του 2012, όταν όλοι έλεγαν και είχαν καταδικάσει τη Χρυσή Αυγή ότι δεν θα μπει στο κοινοβούλιο. Ακολούθησε μετά, όπως γνωρίζεις και εσύ και ο Ηλίας, ο συναγωνιστής Παναγιώταρος, ο οποίος είναι επίσης βουλευτής και είναι παρόν στην σημερινή αυτή σύναξη. Μεταξύ Μαΐου και Ιουνίου λύσαξαν κυριολεκτικά όλα τα μεγάλα κανάλια και όλες οι φυλάδες των απατεώνων ότι δεν θα μπουν στη Βουλή. Όχι μόνο πήγαμε στη Βουλή, κρατήσαμε ακριβώς το ποσοστό μας όταν συμμετρήθησαν άπατες από την πόλωση και αμέσως μετά έλεγαν ότι η Χρυσή Αυγή θα ξεφουσκώσει. Πέρασε ο καιρός, πέρασε οι μήνες, άρχισαν οι πρώτες δημοσκοπήσεις και η Χρυσή Αυγή όχι μόνο δεν ξεφούσκωσε, αλλά είναι σήμερα ίσως δεύτερο κόμμα, τρίτο το παραδέχονται άπαντες σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις. Και βεβαίως είναι πολύ δυνατή εκεί που κτυπά η καρδιά του ελληνισμού, στο Μοριά, στην Πελοπόννησο. Κεντρικό σημείο των οποίων είναι η Νεμαία, εδώ λίγα χιλιόμετρα πιο πέρα είναι τα Δερβενάκια, όπου τιμήσατε με μια ιδιαίτερη εκδήλωση. Έχει σημασία ποιος είναι ο καθένας. Στα Δερβενάκια υπήρχε και κάποιος καπετάνος Μπούκουρας που ήταν του Κολοκοτρώνη. Εμείς δεν είμαστε τυχαίοι στον τόπο αυτό ο καθένας από εμάς. Στις φλέβες μας κυλά το αίμα των αγωνιστών του 1821, αυτών που ελευθέρωσαν την Ελλάδα και που σκλαβώνουν σήμερα ανάξιοι πολιτικοί με το μνημόνιο, όπου και τυπικά πλέον εκχώρησαν την εθνική ανεξαρτησία. Πριν δώσω το λόγο στους αγαπητούς κύριους οι οποίοι έχουν έρθει από τα τοπικά μέσα μαζικής ενημερώσεως για να απαντήσω στην οποιαδήποτε ερώτησή τους όσο αδιάκριτη και αν είναι, για μας δεν υπάρχουν αδιάκριτες ερωτήσεις, μπορούμε να απαντάμε σε όλα. Θέλω να πω ότι το θέμα των σκουπιδιών είναι ένα θέμα που ασφαλώς ξεπερνά την ΕΜΕΑ και ενθυμούμε πολύ καλά την εισήγηση που είχα κάνει στο Δημοτικό Συμβούλιο Αθηναίων, ήταν στις αρχές του 2011, που είπε ότι κάποτε οι ταβατζίδες πήραν τα δημόσια έργα, μετά πήραν τις τράπεζες, μετά τα κανάλια και τώρα θέλουν να πάρουν τα σκουπίδια. Λοιπόν, τα σκουπίδια είναι χρυσάφι. Η Νορβηγία, για να δώσω ένα παράδειγμα, εισάγει σκουπίδια από άλλες χώρες για εκμετάλλευση. Και αυτό το χρυσάφι που ανήκει στον ελληνικό λαό θέλουν και αυτό να το εκμεταλλευτούν, να μας πιούν το αίμα. Και βέβαια πρωταγωνιστής σε αυτή την υπόθεση, εγώ δεν φοβάμαι να λέω ονόματα, δεν είναι άλλος από τον γνωστό και μη εξαιρεταίο επιχειρηματία Μπόμπολα, που χαϊδεύουν άπαντες, όλοι αυτοί που δήθεν κόπτονται για την ελευθερία της Ελλάδος. Τη Χρυσή Αυγή σήμερα την πολεμούν όλοι, άπαντες. Όλες οι λεγόμενες πολιτικές δυνάμεις του κατεστημένου. Αυτό σημαίνει ότι βρίσκεται στο σωστό δρόμο. Και όλο και περισσότερο Έλληνες βρίσκονται στο πλευρό μας. Νομίζουν ότι είμαστε αντίδραση, ότι είμαστε διαμαρτυρία, ότι είμαστε οργή. Θα περνάνε τα χρόνια και θα μας βλέπουν συνεχώς μπροστά τους. Και τότε θα καταλάβουν ότι η Χρυσή Αυγή ήρθε για να μείνει και να επικρατήσει. Και ευκαιρίας δοθήσεις, ίσως να δεχτώ ερωτήσεις, μια και είναι υπόθεση λίγων μηνών για αυτοδιοικητικές εκλογές, θα διεκδικήσουμε την απελευθέρωση της χώρας μας. Και βέβαια ο βασικός μας στόχος είναι η περιφέρεια Πελοποννήσου. Όπως ακριβώς ξεκίνησε η απελευθέρωση της Ελλάδος από την Πελοπόννησο, από τον Μοριά, έτσι θα ξεκινήσουμε και εμείς.